Στην κυρία Παντελιανάκου και πει την δική σας άποψη από αυτού. Ο ΣΥΡΙΖΑ δηλώνει από τώρα ότι στην περίπτωση νίκης στις εκλογές και εκλογής του στη θέση της κυβέρνησης θα αλλάξει τον κύριο Στουρνάρα. Καταρχήν με βάση τον τύπο, δηλαδή με βάση τον νόμο, αν ο κύριος Στουρνάρας επιλεγεί ως διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδας, πράγμα το οποίο από ό,τι φαίνεται μια κοινή πρόταση προς τυπική διαδικασία και τα λοιπά, υπάρχει το ζήτημα ότι έχει εξαετία, αν δεν κάνω λάθος, θητεία. Εμείς όμως λέμε ότι πρέπει να το προλάβουμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή πρέπει να πούμε ότι αυτή η κυβέρνηση και του εκλογικού αποτελέσματος των ευρωεκλογών σε κέρυες θέσεις κλειδιά, τα οποία έχουν τυπικά μια μακρά διάρκεια, το ελάχιστο που θα πρέπει να κάνει είναι να αναγνώσει σωστά και να αναγνωρίσει το νέο πολιτικό σκηνικό και να συνεννοηθεί αυτό που φαίνεται με την αντιπολίτευση. Αυτό φαίνεται δεν γίνεται όμως, από ό,τι βλέπετε. Οπότε αυτό προχωρούν οι διαδικασίες για τον κύριο Στουρνάρα. Να συνεννοηθεί εσείς. Γι' αυτό λέμε τι θα κάνετε από την πλευρά σας και μια κίνηση συνένεσης. Όχι, δεν δείχνει κίνηση συνένεσης. Άμα θέλετε να δείχνει το εξής, ότι το πολιτικό σκηνικό που έχει διαμορφωθεί με βάση το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών είναι τέτοιο που κανονικά θα έπρεπε να οδηγήσει σε ευρύτερες πολιτικές ανακατατάξεις, δηλαδή κανονικά θα έπρεπε να οδηγήσει στη λαϊκή ετοιμιγορία. Αυτή είναι η δική μας η εκτίμηση, δηλαδή εκλογές. Ναι. Θα μπορούμε να μπούμε βέβαια σε μια συζήτηση και πώς θα έχει σήμερα στην κυβέρνηση κτλ. Που είναι μια άλλου είδους συζήτηση. Το δεύτερο που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι εδώ δεν έχουμε μια διαδικασία. Γιατί και εγώ μπορώ να ρωτήσω, ο κύριος Στουρνάρας φεύγει ως αποτυχημένος μέσα σε εισαγωγικά από την κυβέρνηση και πηγαίνει σαν διοικητής τράπεζας της Ελλάδας ή είναι επιτυχημένος κατά την αντίληψη της κυβέρνησης και πηγαίνει ως διοικητής τράπεζας της Ελλάδας. Ξέρετε, ανάμεσα σε όλα τα άλλα. Αναβάθμιση ξέρετε, σου λέει αυτό. Αν είναι αναβάθμιση λοιπόν, αν είναι αναβάθμιση, ξέρετε τι σημαίνει αυτό, ότι το χρηματοπιστωτικό σύστημα είναι, με συγχωρείτε θα το πω, είναι υπεράνωλο, να το πω στα ελληνικά. Είναι υπεράνωλο. Αυτή είναι αν θέλετε, η λογική. Και η δική μου γνώμη δηλαδή, είναι ότι είναι κουβέντα επιλογή ο κύριος Στουρνάρας, όπως και ο κύριος Χαρδούβελης, βεβαίως του κυρίου Σαμαρά. Καλά, δεν το συζητάμε, το είπαν ήδη. Να, το είπε. Αλλά είναι και της επιλογής ή της ευρύτατης αποδοχής, της ενθερμό μάλλον αποδοχής, και από ξένα κέντρα. Δηλαδή έτσι και από τον κύριο Σόιμπλε. Έτσι φαίνεται. Τουλάχιστον από αυτά που συζητήσανε με τον κύριο Στουρνάρα, αν δεν κάνω λάθος, χθες. Κύριε Βίτσα, αυτό το λέω. Πάντως δεν απαντάτε, κύριε Βίτσα, στο αρχικό ερώτημα. Ναι. Τι θα λοιπόν, κάνετε εσείς με την επιλογή. Πέρα, από εκεί και πέρα, είναι ζητήματα που μια κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ή η κυβέρνηση της αριστεράς, η κυβέρνηση κοινωνικής σωτηρίας, δηλαδή πώς θα διαμορφωθούν οι όροι σε εκείνη την περίοδο, θα δει τι θα κάνει με τον διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδας και σε σχέση με τις πολιτικές που θέλει να αναπτύξει και σε σχέση με τον τρόπο που ο ίδιος θα αποκτηθεί. Αυτό λέω. Μπορείτε λέτε να προσαρμοστεί. Δεν ξέρω. Έχω ιστορικά προηγούμενα στα χέρια μου, πρόσφατα ιστορικά προηγούμενα, όπου επί του συγκεκριμένου ζητήματος, όχι στην Ελλάδα, έχουν συμβεί και πράγματα και από μια πλευρά και από την άλλη. Το ρωτώ γιατί το παράδειγμα της Κύπρου. Ο κύριος. Εντάξει, άλλες συνθήκες. Έτσι. Πάντως, όχι, αυτό που λέτε, δεν είναι και τόσο άλλες συνθήκες. Αυτό που λέτε με την είναι έννοια, διαφορετικό. Ο κύριος Χριστόφιας τότε δεν μπόρεσε με μία έννοια να απαλλαγεί. Το έκανε με άλλους όρους και τρόπους ο κύριος. Ο πρόεδρος. Ο πρόεδρος και συμφώνησε και ξένοι όμως. Εδώ θέλω να μπω. Θεωρήθηκε υπεύθυνος για την κατάσταση. Ναι, γι' αυτό. Μα είχε θεωρηθεί και εκ των προτέρων υπεύθυνος για την κατάσταση. Γι' αυτό λέω. Αυτό είναι το θέμα και στον κύριο Ντράγκη. Διότι ο κύριος διοικητής της Τράπεζας Ελλάδας είναι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Ναι. Θέλω να πω, ετέθη το ζήτημα και η διαφωνία. Βεβαίως ετέθη το ζήτημα. Όπως ετέθηκε το ζήτημα ότι όπως έχει το χρέος δεν είναι βιώσιμο. Θα σας πω με ειλικρίνεια. Δηλαδή με βάση και την ενημέρωση που έχουμε, όπως την έκανε ο Αλέξης Τσίπρας και έτσι είναι. Λοιπόν, εμείς θέσαμε στον κύριο Τράγκη την θέση μας για το χρέος, την αναγκαιότητα πανευρωπαϊκής συνδιάσκεψης. Διαγραφής του μεγαλύτερου μέρους του χρέους και ρήτρας ανάπτυξης. Αυτή είναι η γνωστή θέση. Θέσαμε το ζήτημα του διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδας. Ο κ. Ντράγκη, όσο αφορά αυτό, είπε ότι δεν μπορεί να πάρει θέση.
δεν μπορεί να μιλήσει ούτε θετικά ούτε αρνητικά. Αυτό είναι ένα ζήτημα που αφορά την Ελλάδα και την ελληνική κυβέρνηση. Αυτή είναι η απάντησή του παρά το γεγονός. Παρά το γεγονός ότι. Και να σας πω, επειδή λοιπόν ο Διοικητής Τράπεζας Ελλάδας είναι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Εθνικής Τράπεζας, είναι πολύ φυσιολογικό να το θέσεις. Δηλαδή πήγατε στον Τράγκη και του ζητήσατε ζήτημα. Να δείρει την κυβέρνηση για την κυβέρνηση. Προσέξτε από τη συνάντηση με τον Τράγκη, ξέρετε ποιο είναι το συμπέρασμα. Ότι πρώτον καθιερώνεται ο ΣΥΡΙΖΑ και είναι ο ΣΥΡΙΖΑ ένας συνομιλητής με αυτά τα κέντρα. Γιατί σημείωνε στο μπλοκάκι του ότι έλεγε ο κύριος Τσίπρας γίνεται συνομιλητής. Αν μπροστά θα μας το πείτε. Προσπαθούμε να μάθουμε τι είπε ο κύριος Ντάραγκης σε κύριο Τσίπρα και δεν μπορούμε. Μπορείτε να μάθουμε τι είπε ο κύριος Τσίπρας, τι είπε ο κύριος Ντάραγκη. Εμείς βάλαμε λοιπόν όλο μας το πρόγραμμα. Ο κύριος Ντάραγκη επέμεινε ότι πρέπει να λειτουργήσουν οι ευρωπαϊκοί θεσμοί. Εμείς βάλαμε το ζήτημα ότι με αυτό εννοείται την Τρόικα. Για να ξέρει ότι ο άνθρωπος και εμείς είμαστε ενάντια σε αυτή τη διαδικασία. Και απάντησε όχι, εννοώ το Eurogroup, μια σειρά άλλους ευρωπαϊκούς θεσμούς κτλ. Το θέμα είναι ότι ο κ. Στουρνάρα τέθηκε ευθέως. Σας είπα είπαμε ότι το ζήτημα του διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδας, επειδή είναι πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα και επειδή είμαστε σε μια μεταβατική κατάσταση, κατά τη δική μας την γνώμη, δεν μπορεί να είναι στην παρούσα φάση χωρίς τη συμφωνία και τη αξιωματική αντιπολίτευση, η οποία είναι πρώτη πολιτική δύναμη. Απάντησε ότι δεν μπορεί να μιλήσει σε αυτό, δεν μπορεί να πάρει θέση πάνω σε αυτό το ζήτημα. Αφορά την Ελλάδα και ο ίδιος θα δεχτεί οποιονδήποτε προτείνει η χώρα. Προσέξτε όμως την απάντηση, εκ της μη θέσης προκύπτει και πιθανά μια λογική. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι τα έγγραφα με βάση και την Νέα Δημοκρατία ή και άλλες δυνάμεις έχουν πολλαπλές αναγνώσεις. Κλείσατε έναν κύκλο πάντως, πρέπει να σας πω. Τώρα που το σκέφτομαι δηλαδή, ο ΣΥΡΙΖΑ λέει έκλεισε έναν κύκλο. Είδατε το ΔΕΛΤΑ ΡΙΤΑΦ. Είδατε το Σόιμπλε, είδατε και τον Τράγκη, κλείσαμε με την Τρόικα. Την είδατε την Τρόικα κανονικότατα τώρα. Εμείς, για να είμαστε ειλικρινείς τώρα, κλείσατε ένα κύκλο. Για να είμαστε ειλικρινείς, μάλιστα, θα έλεγε κανένας ότι έκλεισε και ένας άλλος κύκλος, ο κύκλος της προσπάθειας που έκαναν οι κυβερνήσεις έως τώρα, να εμφανίσουν το ΣΥΡΙΖΑ ως μια διαδικασία με φυσεκλίκια. Το δουλέψατε πολύ αυτό, είναι αλήθεια. Το δεύτερο ζήτημα. Και τα όπλα κατέβηκαν παραπόδα. Δεν θα πάνε μαζί τώρα. Επειδή είστε και οι τρεις έμπειροι, κύριε Βίτσα, και είστε γραμματέας του ΣΥΡΙΖΑ, ξέρετε πολύ καλά ότι αυτά πάνε μαζί που λένε και από την πλευρά της κυβέρνησης και από την πλευρά της δική σας. Διότι αυτό το βλέπω τους τρεις κεντρικούς παράγοντες, πόρο που θα λέγαμε ότι είναι απέχει από την ιστορία, δεν θα πατήσει το πόδι της η Τρόικα και η Ελλάδα. Και αυτό θα συμβεί. Λοιπόν, και αυτό θα συμβεί. Σας λέω όμως το εξής. Καλό είναι να συζητάνε όλοι μόνοι. Εξαντιθέτου, γιατί παρατήσαμε τελείως την προηγούμενη συζήτηση. Όχι, θα το συνεχίσουμε. Λέμε, θα παρατήσουμε καθόλου. Το δικό μας το πρόγραμμα, τη δική μας την άποψη, δεν ευνηδιάζουμε κανέναν. Και ακούτε και τους άλλους. Και νομίζω ότι αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί όταν προσέρχεσαι σε ένα τραπέζι και λες κάποιες απόψεις, αλλά είσαι έτοιμος να γυρίσεις πίσω σε σχέση με τις απόψεις του άλλου, τότε κάθεσαι από την ίδια μεριά του τραπεζιού. Και αυτό κάνει η δίθεν διαπραγμάτευση κυβέρνηση. Και δε, για να το συνδέσω. Για να συνδέσετε και με το άλλο που είπαμε, και να πάμε και στην συζήτηση επί των εγγράφων, αν υπάρχει κτλ. Να δεχτούμε λοιπόν ότι έχουν πολλαπλές αναγνώσεις και η έκθεση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και όσα έδειξε η Αυγή. Δηλαδή, μάλιστα. Αλλά υπάρχει όμως και κάτι που δεν δέχεται αμφισβήτηση. Ότι είναι η πραγματικότητα. Και η πραγματικότητα είναι χάλια. Και εδώ γίνεται μια συζήτηση. Θα υπάρξουν νέα μέτρα, δεν θα υπάρξουν νέα μέτρα. Όχι, λέει. Σας απαντώ λοιπόν ένα απλό, πολύ απλό πράγμα. Υπάρχει ήδη η ρήτρα μηδενικού ελλείμματος, η οποία ήδη οδήγησε. Στα ταμεία. Στα ταμεία. Βεβαίως, που ήδη οδήγησε σε οριζόντια περικοπή 5,6 των επικουρικών. Τώρα ερχόμαστε και λέμε ευτυχώς που είναι, έρχεται η Νέα Δημοκρατία και λέει ευτυχώς που είναι 5,6 μόνο. Ναι. Εντάξει, αυτή είναι σοβαρή συζήτηση. Υπάρχει το ζήτημα ότι θα αρχίσουμε να πληρώνουμε τώρα φόρους. Τώρα. Και θα συνεχίσει όλη αυτή η διαδικασία. Συζητάμε για το 2015 και ξανά το 2014. Γιατί εσείς κύριε Βίτσα, να ρωτήσω και κάτι. Υπάρχει, θα γεννήσετε λεφτά για τα ταμεία. Τα ταμεία είναι πεθαμένα. Πέθανε σε αυτό. Δεν θα δίνουν συντάξει. Και υπάρχει και η λογική ότι είναι δυνατόν
να επαναλαμβάνεται, σας παραπέμπω στο γενικό, αυτός ο κύκλος αεναός. Λέτε λοιπόν ότι εμείς θα γεμίσουμε τα, πώς θα γεμίσουμε τα ταμεία. Εμείς σας θυμίζω, έχουμε τρεις βασικές λογικές. Η μία είναι η λογική της αναδιανομής του υπάρχοντος εισοδήματος σε παραγωγικές κατευθύνσεις και κατευθύνσεις προστασίας. Αυτό σημαίνει νέο φορολογικό νόμο. Αυτό σημαίνει με διαφορετικό τρόπο. Η δεύτερη λογική είναι η παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Όποιος πιστεύει ότι αυτή η οικονομία με αυτή τη λειτουργία μπορεί να μας οδηγήσει σε έξοδο, στην ουσία μας λέει ότι η Ελλάδα έτσι έπρεπε να ζει όλα τα προηγούμενα χρόνια από μια μεριά, και το δεύτερο ότι θα χρειαζόμαστε αενάως δανεικά για, τουλάχιστον για να ξεπληρώνουμε τους στόχους και όχι καν το κεφάλαιο, γιατί με αυτή τη λογική φτάσαμε το χρέος από το 120% στο 175%. Και το τρίτο είναι βέβαια ζητήματα που μας θύμισε, θυμηθήκαμε χωρίς να το ξεχνάμε πότε, η χθεσινή μέρα. Ζητήματα δηλαδή δημοκρατίας, ενημέρωσης και μιλάω για την ΕΡΤ. Μάλιστα. Κύριε Ντόλιο, για να δούμε, με βάση ποιο νέο πρόγραμμα